Χάος, γέα, έρος, ουρανός, η γέννηση της Αφροδίτης. Πρώτα έγινε το χάος, έπειτα η γέα και ο έρος, ο πιο ωραίος από όλους τους θεούς. Από το χάος γεννήθηκαν το έρευος και η νύχτα. Η νύχτα ενώθηκε ερωτικά με το έρευος και γέννησε τον εθέρα και την ημέρα. Η γέα γέννησε ίσο με αυτήν τον ουρανό και μετά τα όρη και τον πόντο. Ενώθηκε ερωτικά με τον ουρανό και γέννησε τους δυνατούς τιτάνες, τις όμορφες τιτανίδες, αλλά και τους φοβερούς κύκλοπες που είχαν μόνο ένα μάτι και τους εκατόνχυρες που είχαν 100 χέρια και 50 κεφάλια. Ο ουρανός ήταν σκληρός πατέρας και μόλις η γέα γεννούσε τα παιδιά τους, τα έβαζε βαθιά μέσα της και δεν τα άφηνε να βγουν στο φως. Η γέα ήταν πολύ δυστυχισμένη και ζήτησε βοήθεια από το μικρότερο γιο της, τον Τιτάνα Κρόνο. Του έδωσε ένα δρεπάνι και του είπε να περιμένει. Όταν αργά τη νύχτα ήρθε ο ουρανός και αγκάλιασε τη γέα, ο Κρόνος με το δρεπάνι έκοψε τα γεννητικά όργανα του πατέρα του. Αίμα κύλησε από την πληγή στη γη. Η γέα το δέχτηκε και γέννησε τις Ερηνίες, τους γίγαντες και τις νύμφες Μελίες. Τα γεννητικά όργανα του ουρανού που ο Κρόνος έριξε στη θάλασσα ταξίδευαν για πολύ καιρό πάνω στα κύματα. Γύρω τους σχηματίστηκε λευκός αφρός. Πρώτα πλησίασαν στο νησί Κύθυρα και έπειτα στο νησί Κύπρο. Εκεί γεννήθηκε η Αφροδίτη. Που την είπαν έτσι γιατί βγήκε από τον αφρό. Ήταν πανέμορφη και όταν περπατούσε στη γη φύντρωνε χορτάρι. Ήταν η θεά της ομορφιάς, η θεά για τα χάδια, τα χαμόγελα, την ειδονή και την ερωτική επιθυμία. Ο Έρος και ο Ήμερος έγιναν αμέσως ακολουθοί της. Ο Κρόνος και η Ρέα. Ο Κρόνος, αφού έκοψε τα γεννητικά όργανα του πατέρα του, ουρανού, έγινε ο μεγάλος θεός στον κόσμο. Ελευθέρωσε τα αδέλφια του, τους τιτάνες και τις τιτανίδες, αλλά κράτησε φυλακισμένους τους κύκλοπες και τους εκατόνχυρες. Πήρε γυναίκα του, την αδελφή του Ρέα, και έκανε παιδιά μαζί της. Είχε μάθει όμως από τους γονείς του, τον ουρανό και τη γέα, πως ένα από τα παιδιά του θα έπαιρνε το θρόνο του. Και αυτό, μόλις γεννήθηκαν η Εστία, η Δήμητρα, η Ήρα, ο Άδης και ο Ποσειδών, τους κατάπιε. Η Ρέα ήταν πολύ δυστυχισμένη και όταν ήταν έγκυος στο Δία παρακάλεσε τη γέα και τον ουρανό να τη βοηθήσουν. Εκείνη της είπα να πάει στην Κρήτη να γεννήσει το παιδί και να δώσει στον Κρόνο να καταπιεί μια πέτρα. Ο Ζεύς ήταν ο γιος του Κρόνου και της Ρέας. Ο Κρόνος κατάπινε τα παιδιά του γιατί ήξερε πως ένα από αυτά θα έπαιρνε το θρόνο του. Η Ρέα για να σώσει το παιδί που περίμενε έκανε αυτό που της είπαν οι γονείς της, η γέα και ο ουρανός. Πήγε στην Κρήτη, γέννησε το Δία και τον έδωσε στις νύμφες του βουνού, Δίκτη. Στον Κρόνο έδωσε να καταπιεί μια πέτρα. Οι νύμφες έκρυψαν το παιδί σε μια σπηλιά και το μεγάλασαν με το γάλα μιας σέγας, της Αμάλθειας. Η Αμάλθεια ήταν φοβερό ζώο. Όταν κάποτε έσπασε το ένα κερατό της, ο Ζεύς του έδωσε την ιδιότητα να γεμίζει συνεχώς με όλα τα αγαθά της γης. Το κέρατο της Αμάλθειας έγινε το σύμβολο της αφθονίας. Μετά από χρόνια η Αμάλθεια πέθανε και ο Ζεύς φόρεσε το δέρμα της για να γίνει ανίκητος. Αργότερα το χάρισε στην κόρη του Αθηνά. Αυτή είναι η περίφημη Αιγής. Ο Ζεύς όταν ήταν μωρό έκανε πολύ θόρυβο με τις φωνές και τα κλάματά του. Για να μην τον ακούσει ο Κρόνος, οι κουρίτες χτυπούσαν τα ξύφη στις ασπίδες τους χορεύοντας. Ο χορός αυτός είναι γνωστός με το όνομα Πυρίχιο, ένας πολεμικός χορός. Όταν ο Ζεύς μεγάλωσε, εμφανίστηκε στον πατέρα του Κρόνο, πάλεψε μαζί του, τον νίκησε και τον ανάγκασε να βγάλει τα παιδιά που είχε καταπιεί. Η Εστία, η Δήμητρα, η Ήρα, ο Άδης και ο Ποσειδών τότε βγήκαν στο φως.
Ο Ζεύς πήρε το θρόνο από τον Κρόνο και μαζί με τα αδέλφια του κατοίκησε στον Όλυμπο της Μακεδονίας, το πιο ψηλό βουνό της Ελλάδας.